κώδικας νούμερο 61, ξενής Παντοκράτορος. Είναι το αρχαιότερο στον κόσμο κονδυλασμένο χειρόργο σαλτήρι του 9ου αιώνα, 845 δηλαδή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι η εποχή αμέσως μετά την οικονομαχία και εικονίζονται, όπως βλέπουμε εδώ, και ιστορικά στοιχεία, όπως ήταν ο ναός της Αναστάσεως στη Ιεροσόλυμα. Είναι πάρα πολύ λεπτομέρειες και εκφραστικότητα έχουν τα πρόσωπα και είναι μια πάρα πολύ υψηλής τέχνης του 9ου αιώνα, και το οποίο θα άξει να γίνει έκδοση φαξιμίλ. Το περιεχόμενο είναι το ψαλτήρι. Και η βιβλιογραφία που υπάρχει είναι πάνω από 100 τίτλοι, άρθρα και μελέτες. Και είναι παλίμψιστο. Πίσω βλέπουμε τη μεγαλογράμματη γραφή του 9ου αιώνα. Πού? Εδώ είναι η μεγαλογράμματη γραφή του 9ου αιώνα. Βλέπετε εδώ ο άγγελος, τι ωραία που φαίνεται. Είναι ένα από τα σημαντικότερα μνημεία της βυζαντινής τέχνης του 9ου αιώνα.